Γεια σας! Σήμερα το θέμα που θα ακολουθήσει είναι τα πρόωρα βρέφη. Πρόωρα βρέφη ονομάζονται αυτά που γεννιούνται πριν από την ηλικία των 37 εβδομάδων. Και σήμερα αυτό που θα πούμε είναι ποιες είναι οι αποκλίσεις που μπορεί να έχουν αυτά τα βρεφάκια, για ποιο λόγο μπορεί να χρειάζονται φυσιοθεραπεία και τι πρέπει να προσέξουμε γενικά στην ανάπτυξή τους. Άρα, ένα βρεφάκι το οποίο γεννιέται πρόωρο, αυτό που μπορεί να υπάρχει είναι να μην υπάρχει νεογνική κάμψη. Η νεογνική κάμψη, και μιλάω πάντα για αυτή την θέση που έχει το βρεφάκι, που είναι μαζεμένα ποδαράκια και χεράκια κοντά στο σώμα του, είναι πάρα πολύ σημαντική για την αρχή της κινητικής του ανάπτυξης. Ένα βρεφάκι λοιπόν το οποίο γεννιέται πρόωρο, τις περισσότερες φορές είναι λίγο πιο ανοιχτό, χωρίς να έχει δηλαδή αυτή την καμπτική δραστηριότητα στους μυς, με αποτέλεσμα η αρχική θέση στην οποία κινείται αυτό το βρέφος να έχει κάποια λαθάκια. Υπάρχει λάθος αρχική θέση, άρα η κίνηση αρχίζει από λάθος θέση και άρα μπορεί να έχει μία απόκλιση από το φυσιολογικό. Τίποτα δεν είναι πάντα ή άσπρο ή μαύρο στην ανάπτυξη ενός βρέφους, στην ανάπτυξη μας γενικά και στην ανθρώπινη οντότητα. Άρα, αυτό που εγώ αυτή τη στιγμή παρουσιάζω είναι απλά ενδεικτικό του τι μπορεί να υπάρχει σε ένα βρεφάκι το οποίο είναι πρόωρο. Άρα, εμείς καλούμαστε σε ένα βρέφος το οποίο δεν έχει μόνο του αναπτύξει το μυϊκό του σύστημα έτσι ώστε να είναι κατάλληλο για να μπορεί να κινηθεί ενάντια στη βαρύτητα, γιατί η βαρύτητα είναι αυτή που επηρεάζει την κίνησή μας, μπορεί να προκαλέσει αποκλίσεις από το φυσιολογικό. Ένα παιδάκι το οποίο γεννιέται, το βρέφος γεννιέται και δεν έχει την κατάλληλη δομή, το σώμα του, την κατάλληλη κινητική λειτουργία, έχει σαν αποτέλεσμα αυτό τελικά να έχει μία απόκλιση είτε προς τη μία ή προς την άλλη πλευρά, μία ασύμμετρη δραστηριότητα δηλαδή, σε σχέση με την κίνηση της κεφαλής. Το κεφάλι πάντα, επειδή το μυϊκό σύστημα δεν είναι ικανό τόσο να υποστηρίξει μία κινητική δράση ενάντια στη βαρύτητα, μπορεί να πέφτει προς τη μία πλευρά περισσότερο. Εάν έχει δε μπει σε θερμοκοιτίδα, μπορεί αυτό να είναι λίγο πιο έντονο, γιατί εξαιτίας της σύντησης, λόγω του σωλήνα που υπάρχει, για τη σύντησή του και οι αναπνευστικές λειτουργίες του αν υποστηρίζονται, σαφώς υπάρχει πάντα μία τάση το παιδί να είναι προς τη μία πλευρά. Έτσι, εκ των πραγμάτων υπάρχει μία ασύμμετρη κίνηση της κεφαλής προς τη μία πλευρά και αυτό επηρεάζει την κινητική ανάπτυξη στη συνέχεια. Αυτό λοιπόν από μόνο του αποτελεί μία μικρή απόκλιση η οποία πρέπει να οργανωθεί. Πρέπει να δώσουμε τη συμμετρία για την οποία έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές σε αυτό το κανάλι, και όταν λέω συμμετρία πάντα εννοώ την ασύμμετρη κινητικότητα και της μίας πλευράς και της άλλης, αλλά ισότιμα. Άρα, ένα παιδάκι το οποίο γεννιέται προωράκι, καλό είναι οι γονείς να το έχουν σε μία πολύ οργανωμένη κινητική συμπεριφορά καμπτική, έτσι ώστε το βρεφάκι τους να παίρνει μηνύματα και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Εδώ λοιπόν μπορούν, εφόσον το έχουν αγκαλίτσα, να το έχουν και από το ένα χέρι και από το άλλο χέρι. Αυτές τις ηλικίες τις πολύ αρχικές, έτσι, όπως είναι 1 μηνών, 2 ημερών, τα βρεφάκια, το μόνο που έχουν να κάνουν είναι να σιτιστούν και μετά κοιμούνται. Είτε είναι στην αγκαλίτσα της μαμάς, είτε είναι σε ένα κρεβάτι. Άρα δεν έχουμε απαιτήσεις κίνησης πάρα πολλές. Ό,τι συμβαίνει, συμβαίνει είτε από τα χέρια μας, στην αγκαλιά μας, είτε από ένα κρεβατάκι. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, καλό είναι οι γονείς να κρατάνε τα βρεφάκια τους σε τέτοια θέση, έτσι ώστε να δίνουμε και από εδώ μία καμπτική δραστηριότητα και από εδώ στο παιδάκι και από εδώ επίσης από την άλλη πλευρά το ίδιο, έτσι ώστε το κεφαλάκι υποστηρίζεται πάρα πολύ ωραία από εμάς και τα ποδαράκια και τα χεράκια επίσης στην αγκαλιά μας είναι σαν καρεκλάκι, σαν μία θέση
δηλαδή στην οποία υποστηρίζεται πλήρως το βρέφος, είναι πάρα πολύ ασφαλής, αισθάνεται τη μητέρα ή τον πατέρα, τη μυρωδιά της μαμάς, αυτό το πολύ έντονο δέσιμο που υπάρχει με τη μητέρα, αναπτύσσεται και βοηθά πάρα πολύ και στην ψυχοκινητική του ανάπτυξη. Στην ύπτια κατάκληση, όπως είναι εξαπλωμένα, το κεφαλάκι δεν μπορεί να κινηθεί και από τις δύο πλευρές το ίδιο. Στην πρινή θέση επίσης, επειδή δεν υπάρχει νεογνική κάμψη, η οποία είναι τα ποδαράκια έτσι, τα χεράκια εκεί και το κεφαλάκι εδώ, και ουσιαστικά υπάρχει μία κινητοποίηση, επειδή το μυϊκό σύστημα μπορεί και το κάνει, κινητοποίηση δεξιά και αριστερά, λόγω του ότι τα χεράκια έρχονται κοντά στο στόμα, κινήσεις λογικά μπορούν και συμβαίνουν επειδή υπάρχει απτικό ερέθισμα από εδώ και με το χεράκι μπαίνει και το αρχίζει και καταλαβαίνει, λόγω του ότι ψάχνει τροφή, έτσι, αυτό είναι, αλλά ουσιαστικά με το που ερεθίζεται εδώ, αρχίζει και ψάχνει, γυρνάει το κεφάλι. Γυρνάει το κεφάλι και από την άλλη. Με αποτέλεσμα αυτό του δίνει κίνηση ισομερός από τη δεξιά και από την αριστερή, στα τελειόμινα. Στα προωράκια όμως, επειδή το κινητικό σύστημα είναι λίγο πιο flat, ουσιαστικά έρχεται το παιδί και ξαπλώνει και δεν μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση και εγκλωβίζεται σε μία θέση, είτε από εδώ είτε από εκεί το κεφαλάκι, και δεν μπορούμε εύκολα να ζητήσουμε από το παιδί να είναι σε μία τέτοια θέση. Κάντε ρολό μία πετσετούλα πολύ μικρή, η οποία να είναι κάτω από αυτή τη θέση της ομικής του ζώνης, έτσι ώστε να υποστηριχτεί το στέρνο, έτσι, και το παιδί να μπορεί να βάλει τα χεράκια και αυτό που δεν μπορεί να κάνει μόνο του, να του το δώσουμε σαν χαρακτηριστικό. Βέβαια, μέσα από αυτή τη διαδικασία, με μία μικρή πετσετούλα ρολάκι, καταλαβαίνετε πως το λέω έτσι, όσο παχύ είναι το χεράκι του βρέφους. Πολύ μικρή δηλαδή το πάχος της πετσετούλας. Επίσης, μια άλλη πολύ καλή θέση για ένα βρεφάκι είναι μπρούμητα στα πόδια σας. Η μπρούμητα θέση στα πόδια είναι μια θέση η οποία και από τους κολικούς ανακουφίζει, και επίσης είναι μια θέση όπου το παιδί έχει την αναπνευστική του λειτουργία και το στόμα του ελεύθερο, για να μην εγκλωβίζεται πάνω σε ένα πάτωμα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Υιοθετήστε αυτή τη θέση και επίσης από αυτή τη θέση μπορείτε να δίνετε και λίγο μία τέτοια κινητική δράση. Ποτέ στα βρεφάκια δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να κρατάμε ένα παιδί κλαίγοντας σε κάποιες θέσεις. Πιθανότατα για κάποιο παιδί να είναι πιο εύκολο να καθίσει σε αυτή τη θέση, για κάποιο παιδάκι να είναι πιο δύσκολο. Άρα μπαίνουμε στη λογική και το αφήνουμε όσο μπορεί, γιατί αλλάζει η αναπνευστική λειτουργία του βρέφους. Πρέπει να είμαστε alert και να είμαστε πάντα σε μία διαδικασία να ακούμε το παιδί και να το βοηθάμε. Όχι να μπαίνουμε απέναντί του και να μην κοντράρουμε αυτό που μπορεί να κάνει. Σιγά σιγά θα μπορέσει να το κάνει περισσότερη ώρα και με αυτή την ιστορία να μπορεί να αλλάξει και θεσούλες. Λοιπόν, εάν δείτε ότι το παιδί σας δεν μπορεί να κάτσει καθόλου μπρούμητα, η άλλη επιλογή σας είναι να το κρατήσετε έτσι. Λοιπόν, είναι μία η πρινής θέση, η οποία όμως είναι αγκαλιά σας, το κρατάτε πολύ σταθερά, είναι μία θέση στην οποία μπορείτε να δώσετε και λίγο έτσι, ένα τύπου νανούρισμα, μία χαλαρωτική κίνηση, η οποία θα το βοηθήσει, δεν θα το στρεσάρει, είναι κοντά στην καρδιά σας, ακούει τους χτύπους της καρδιάς και σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ στη χαλάρωσή του. Επίσης, πάρα πολλά παιδάκια έχουν κολικούς. Οι κολικοί βοηθούνται από την προύμητα θέση, αρκεί το παιδί να μην στρεσάρεται. Έτσι. Μία πάρα πολύ ωραία θέση, και μπορείτε επίσης να το κρατάτε το παιδί σας και να παίρνει μηνύματα και από τις δύο πλευρές, είναι αυτή η πλάγια, η οποία είναι μία θέση όπου το παιδί βλέπει, ακόμα είναι πολύ βρεφάκι για να βλέπει μακριά, όμως βλέπει το περιβάλλον, εξοικειώνεται με την αγκαλιά σας, εξοικειώνεται με τη θέση, είναι άλλη
η θέση που παίρνει η κάτω πλευρά, άλλη η θέση που παίρνει η επάνω πλευρά. Έχουμε λοιπόν μία ασύμμετρη δραστηριότητα της μίας και της άλλης πλευράς και ουσιαστικά οργανώνουμε λίγο και της πλάγια επιμήκυνση, πλάγια βράχυνση. Αυτό που μπορείτε να κάνετε πάντα από τη μία πλευρά θα κάνετε ό,τι κάνετε και από την άλλη, έτσι, γιατί ποτέ δεν έχουμε ένα σώμα το οποίο λειτουργεί μόνο από τη μία πλευρά. Πάντα ένα βρεφάκι μπορεί να έχει μία προτίμηση, δεν ακολουθούμε πάντα τις προτιμήσεις, προσπαθούμε να δώσουμε την ευκαιρία στο σώμα να γνωρίσει και τις δύο πλευρές το ίδιο. Μία άλλη θέση στην οποία μπορεί να βάλετε το παιδάκι σας και να είναι μία θέση η οποία σαν αρχική θέση είναι η νεογνική κάμψη. Οργανώνετε λοιπόν εδώ την κίνηση, έχετε οδηγό το στέρνο το δικό σας και θέλω να προσέχετε να είναι ευθυτενής η θέση αυτή και κάποιες φορές να δίνετε και λίγο μία κλίση από τη μία και από την άλλη πλευρά, σαν να κάνει λίγο στα χέρια σας μία κίνηση πλάγιας κίνησης, πλάγιας επιμήκυνσης και σύσπασης, έτσι. Και σιγά μπορείτε σε μετέπειτα χρόνο να αρχίσετε να κάνετε και αυτά που κάνουν όλα τα βρέφη όταν πρέπει να γνωρίσουν τον εαυτό τους. Να παίξετε δηλαδή με τις δύο πατούσες, να παίξετε με το χεράκι και την πατούσα. Άρα, από εδώ, αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή θέση, εντάξει. Και μία ακόμα θέση στην οποία μπορείτε να βάζετε το βρέφος, όταν εσείς είστε καθιστοί σε έναν καναπέ, μπορείτε λοιπόν να έχετε η λεκάνη του βρέφους να είναι πάνω σας, για να έχω μία κάμψη, μία καμπτική δραστηριότητα. Θέλω λοιπόν να με βλέπει, να του μιλάω, να βάζουμε τα χεράκια στο στόμα και αυτό το χεράκι και αυτό το χεράκι, να έχουμε μία οργάνωση λοιπόν και στο χέρι στόμα, αλλά και στον οπτικοκινητικό συντονισμό, δηλαδή βλέπω το χεράκι μου, το βάζω στο στόμα μου, το ξαναβλέπω, το ξαναβάζω στο στόμα μου, παίρνω με τα χεράκια το ένα με το άλλο χεράκι και δουλεύω λίγο να ξέρω ότι εγώ είμαι, γνωρίζω τον εαυτό μου, χαϊδεύω το σώμα του παιδιού με τα χέρια του, πολλές φορές μπορώ να πιάσω μέχρι και γόνατο και δίνω μία αίσθηση ότι αυτό είναι το δικό μου σώμα, το παιδί το βλέπει, εντάξει. Όλα αυτά λοιπόν είναι κινήσεις οι οποίες οργανώνονται και θα ήταν κάτι το οποίο θα το έκανε το παιδί μόνο του μέχρι την ηλικία των 3-4 μηνών. Άρα καλά είναι να ξεκινήσουμε μία, ας το πούμε σαν γυμναστική σε ένα προωράκι, το οποίο το παίρνουμε στην αγκαλιά μας με το που γεννηθεί και αυτό σαν μόνο του δεν μπορεί να κάνει κάποιες κινήσεις εύκολα. Δεν μιλάμε για φυσιοθεραπεία αυτή τη στιγμή, είναι ενδεικτικές κινήσεις οι οποίες θα μπορούσε ο κάθε γονιός να υιοθετήσει για να βοηθήσει το βρεφάκι του. Επίσης, δεν υπάρχει πάντα στα προωράκια αυτή η ανάγκη, υπάρχει και σε πάρα πολλά τελειόμηνα τα οποία γεννιούνται με λίγο χαμηλό τόνο. Εάν λοιπόν ένα βρεφάκι ξεκινήσει τη ζωή του με τέτοιες κινήσεις, τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα και είναι μια τύπου πρώιμη παρέμβαση σε ένα βρέφος, το οποίο ουσιαστικά μπορεί να μην υπάρχει λόγος να κάνει φυσιοθεραπεία, αλλά σίγουρα θα το βοηθήσει έτσι ώστε αυτό που θα του δείξουμε θα το χρησιμοποιήσει για να κάνει καλύτερη κίνηση, να φτάσει στα ορόσημά του πιο οργανωμένο και χωρίς ασύμμετρες δραστηριότητες. Ή στο επανειδήν. Γεια σας!